Το χιόνι στην αυλή. Ντόλι πάρε ένα σιρόπι καλό. Μετά ένα σιρόπι πρέπει αμέσως να πιει και Ντόλι πρέπει ένα σιρόπι να πιει. Πίνω λεμονά. Καρδιά μου νόστιμη. Εγώ πίνω λεμονά. Πρέπει ένα σιρόπι να πιει. Τι πίνεις? Λεμονάδα. Λεμονάδα. Τι καταλαβαίνει μωρέ, λεμονάκι ακόμη. Ντόλι, Νύσταξε η Μυρσίνη, θα κοιμηθεί. Η Δανάη κάνει με το πόδι στη φέδρα και χάει και είναι μεγάλη Δανάη και δεν μου κάνει. Η ζημιάρα βρει τραβάει και τα μαλλιά. Η ζημιάρα η Δανάη. Αλλά και δεν θα το πιεις στο αναψυκτικό σου. Ντόλι είναι μια κουκλίτσα μικρή. και έκανε Ξύπνησε με πήρε το πόλι. Έχει, η Ντόλι έχει. Δεν το θυμάμαι έξω. Δεν έχει ντόλι. το γιατρό Σου μογγέλι. Πες τους ρε Άλκη τι έχει. Σου μογγέλι. Όχι, μισό λεπτό. Έχω μια ιδέα. Έχω μια ιδέα. Η Φεύρα, Η Φεύρα, η Μυρσίνη η Μυσίνη. και ο Άλκης θα σηκωθούν εδώ να πούμε την Ντόλι όλοι μαζί. Α, ναι. Η Φεύρα Και να χορεύει ο Δημήτρης. και θα Η ντόλι είναι μια κουκλή. Έλα, Μυρσίνη. Όχι, χωρίς να χορεύετε. Όχι, όχι. Εδώ, Πάμε όλοι μαζί, χωρίς χορό. Μισό λεπτό, όχι χωρίς χώρο. Τι άσε φέτρα εδώ πέρα. Λοιπόν, μισό λεπτό, εκεί. Όχι, όχι χώρο. Και τραγούδι. Όχι χώρο, τραγούδι. Έλα πάμε. Η Ντόλι είχε μια κουκλή Τίποτα. που ξύπνησε με πήρε το Πόλη. το γιατρό στο τηλέφωνο Στο σκαλί. και εκείνος άκυρον. Όχι χορό, τραγούδι. Γιατί Θα πέσετε αρκεί. Γιατί χορεύεις. Δεν πρέπει να χορεύουμε. Μόνο εφέτρα εκεί. Όχι, όχι, περίμενε. Είπε δεν θα ξεχάσει να χορέψει, Άλκη μου. Όχι, μόνο τραγούδι έχει χορό. Κάτσε τα κορίτσια, Άλκη μου. Καθίστε κάτω, καθίστε κάτω. Όχι, όχι κάτω, όχι κάτω. Καλά, τότε θα χορεύουνε πάλι, ρε Δημήτρη. Καθίστε κάτω, πάει ωραία ξανά. Κουκλίτσα. Ποιο μου το πήρε το σκαμπάκι μου. Το ποιο? Το ανθρωπάκι μου. Το σκαμπάκι. Α, να το σκαμπάκι εδώ είναι. Έλα ρε Μαρία. Εδώ καθόμουν, περνούμε. Όλοι ξύπνησα με πήρε το πόδι. Καθίστε στα σκαμπάκια σας να τα πείτε. Μισό λεπτό. Το σκαμπό. Και οι τρεις το σκαμπό. Και θα πιάνουμε και χεράκι. Ναι. Ναι, να πιάνει χεράκι. Και να Μόνο πιάνει χεράκι. όλη πλάτη. Για τσόκια για τηλεόραση. Αύριο θα είναι στο ίντερνετ τα παιδιά σου. Είπαμε Μυρσίνης birthday θα το ονομάσουμε τότε έτσι. Πάμε. Κάτσε καλά. Κάτω. Με το 3 πάμε. 1, 2, 3, πάμε. Η Ντόλι είχε μια κουκλίτσα μικρή που ξύπνησε με πήρε το πόλι. Το γιατρό στο τηλέφωνο αμέσως καλεί και εκείνος Φτάνει στη στιγμή την κούκλα κοιτά και το κεφάλι κουνά. Μπράβο Φανή. Λέει Ντόλι είσαι σοβαρά, ένα σιρόπι πρέπει αμέσως να πιει και θα έρθω και πάλι το πρωί. Καταπληκτική. Τα γάγαρα. Τι λέει? Το γάι. Καθίστε. Δεν σας πω, καθίστε λίγο να πούμε το γάιδαρο. Όχι, Παραγγελία το γάιδαρο. Ωραία, καθίστε κάτω να το δούμε. Φέντρα, ο Δημήτρης. Άρχισε να νησάζει η μικρή. Ναι. Άλκη, σηκωθείτε στα καρεκλάκια σας, καθίστε να πούμε το γάιδαρο. Το γάιδαρο, Μυρσίνη το γάιδαρο. Τότε δεν πειράζει, σιγά συμβαίνουν αυτά. Πάμε. 1, 2, 3, πάμε. Ήταν ένας γάιδαρος με μεγάλα Το παπί δεν
Ήθελε η μούρη του να φορέσει Κέλα, κέλα, τα Να καραμώνεται. κέλα. Εσύ μετά τι λες? Κέλα, στον δρόμο που έπιανε, βρίσκει αλεπού, κι οι αλεπού τον ρώτησε. Γάιδαρε για που. Για που, για που. Έλα. Λύσω μου να πάρω Βρε τι πάρτι ήταν αυτό σήμερα αυτόνετο. Φτάνει με την κυρία Μάρο, όπα. Παρακαλώ, παρακάτω τι λέει κυρία Μάρο. Κάθε απόγευμα μια ώρα μουσική ταινία. Slow. Έλα. Έλα, άλλο, πες εσύ ρε, φανταστείς τα τραγουδιά.